Δύσκολες εποχές για όλους, για τους επιβάτες, για εμάς, ιδιοκτήτες, τους πολίτες. Δράμα. Δράμα, αφού τα ξέρετε. Ναι, παιδιά, δύσκολες καταστάσεις. Δεν... Απογοητευμένοι αλλά ταυτόχρονα και αισιόδοξοι για την επόμενη μέρα δηλώνουν στην κάμερα του Σέντερ επαγγελματίες οδηγοί του υπεραστικού κτέλ εδώ στην Καβάλα. Η επιβατική κίνηση εκτελείται με το 65% στην πληρότητα, εξακολουθούν δηλαδή να ισχύουν τα περιοριστικά μέτρα και θα ισχύουν και για τους επόμενους μήνες. Το επιβατικό κοινό δηλώνει μουδιασμένο. Μετακινείται για άκρως απαραίτητες μετακινήσεις. Πιστεύω ότι όλο αυτό αναμένουμε, την πλήρη ελευθερία. Τη μετάβαση στην κανονικότητα. Εμείς πρέπει να δουλεύουμε. Πρέπει. Αυτό. Γι' αυτό σου λέω: Τρίτη, Πέμπτη και μακαρόνια στις φυλακές. Εβδομάδα με την εβδομάδα προσθέτουμε δρομολόγια. Περιμένουμε την ανταπόκριση του κόσμου. Οι δουλειές. Σημαντικό ρόλο θα παίξει οι διαπεριφερειακές μετακινήσεις. Γενικά, αναμένουμε ο κόσμος να βγει με τη βοήθεια του καιρού φυσικά. Και να υπερχωρήσει ξανά η οικονομία. Ήταν ένα δύσκολο χρονικό διάστημα για όλους. Πόσο μάλιστα για μια εταιρεία, σαν το υπεραστικό κτέλ. Πιστεύω ότι όλοι οι κλάδοι έχουν πληγεί. Απλά η ιδιαιτερότητα σε εμάς ήταν ότι έπρεπε να είμαστε ανοιχτοί, να μετακινείται ο κόσμος. Ζούμε όντως εποχές πρωτόγνωρες, μια εποχή την οποία κανείς δεν πίστευε ότι θα έρθει. Και αναμένουμε σύντομα να επανέλθουμε στην κανονικότητα. Προσπαθεί με τις επιστρεπτές να σώσει την κατάσταση. Ναι. Αλλά δεν. Ναι, με το 65% πληρότητα. Ναι, σαν... ναι, ναι. Και υπήρξε ένα χρονικό διάστημα που τέθηκε ο στόλος σε ακινησία. Ναι, βέβαια. Μήπως και τώρα που δουλεύουμε τι κάνουμε. Έχουμε ενημερώσει όλους τους συναδέλφους ότι πρέπει να πραγματοποιούν τον αυτοδιαγνωστικό έλεγχο. Και είναι κάτι που πρέπει να γίνει, είναι υποχρεωτικό. Πιστεύω να είναι συνεπής σε αυτό το κομμάτι. Και θα βοηθήσει, πιστεύω, το self-test στην μείωση της μεταδοτικότητας του ιού. Όσον αφορά για την κάλυψη των θέσεων, οι επιβάτες κάθονται ένας-ένας. Παραμένουμε, όχι, παραμένει το 65% 65. Στην πληρότητα. Επομένως, ένα λεωφορείο το οποίο έχει 50 θέσεις καθημένων, γύρω στους 35, αν δεν κάνω λάθος, είναι το ποσοστό που αναλογεί. Mm-hmm. Εντάξει, τα λεωφορεία ρίζονται, έχουν σύγχρονα μηχανήματα εξαερισμού του χώρου. Πιστεύω ότι αυτό δεν θα αλλάξει, θα παραμείνει και το καλοκαίρι η πληρότητα στο 65%. Μας δυσκολεύει αυτό βέβαια, αλλά τι να κάνουμε, πρέπει να εναρμονιστούμε στους κανονισμούς. Και εμείς προσπαθούμε να προσαρμοστούμε στα καινούργια δεδομένα. Η κατάσταση είναι δύσκολη. Είναι δύσκολη. Παλεύουμε καθημερινά. Και οικονομικά δεν μπορούσαμε να δούμε να ανταπεξέλθουμε σε τίποτα. Προσπαθούσαμε βέβαια, δεν κλείσαμε εμείς. Δουλέψαμε. Αλλά δεν βγαίναμε με τίποτα. Uh-huh. Ήταν πολύ δύσκολα τα πράγματα. Και συνεχίζει βέβαια. Και συνεχίζει, ναι, ναι. Υπάρχουν και τα περιοριστικά συνεχίζουμε μέτρα. Τα περιοριστικά μέτρα. Ο κόσμος είναι φοβισμένος, είναι συγκρατημένος. Δεν υπάρχει δηλαδή. Ακόμα φως στο τούνελ δεν βλέπουμε. Υπομονή, περιμένουμε. Η πληρότητα εξακολουθεί να είναι το 65%, έτσι. Ναι, ναι, εξακολουθεί. Ναι. Ενισχύσεις δόθηκαν από την πολιτεία. Από ό,τι ξέρω, ένα χρηματικό ποσό έδωσε. Ναι. Για την αποζημίωση των θέσεων, μας δώσανε ένα ποσό, αλλά τι να το κάνεις. Ναι. Δεν φτάνει ούτε για... Γιατί εμείς τώρα που δουλεύουμε, όλοι αυτοί δεν υπάρχουν οι σπράγεις. Ναι. Και όλα αυτά πληρώνονται από την τσέπη μας. Εντάξει, πήραμε κάποια ενίσχυση μικρή βέβαια. Ό,τι μπορούμε κάνουμε. Το επιβατικό κοινό πώς το βλέπετε, μουδιασμένο? Πολύ συγκρατημένο, πολύ μουδιασμένο, φοβισμένο. Θα ταξιδέψουν αυτοί που έχουν άμεση ανάγκη δηλαδή. Όλοι οι άλλοι για ψυχαγωγία, το ταξίδι και το αυτό δεν υπάρχει πλέον. Πιστείτε σε κάτι καλύτερο? Ναι, περιμένουμε. Το εμβόλιο για εσάς μονοδρόμος? Ναι, δεν κάνατε? Εγώ τώρα έχω αυτή τη βδομάδα, την άλλη βδομάδα έχω ραντεβού. Το πρώτη δόση. Θα το κάνουμε, βέβαια το κάνουμε. Ναι. Δεν γίνεται διαφορετικά. Είναι η μόνη λύση. Εξακολουθεί το 65%. Με ό,τι αυτό σημαίνει. Ναι. Εταιρεία. Ναι, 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 ναι. Προσπαθούμε και εμείς για το καλύτερο, για το επιβατικό κοινό. Ό,τι μπορούμε κάνουμε. Mm-hmm. Όλο αυτό το χρονικό διάστημα που και τα λεωφορεία τέθηκαν σε ακινησία. Πώς ήταν? Είναι πολύ δύσκολο να υποθέσει κανείς, έτσι. Πάρα πολύ δύσκολα. Τα έξοδα φυσικά τρέχανε. Έτσι.
έσοδα δεν υπήρχαν. Με ό,τι οικονομίες είχαμε τόσα χρόνια και φυσικά τη βγάλαμε έτσι. Επιδοτήσεις, ενισχύσεις από το κράτος υπήρξανε? Όχι, όχι. Όχι, δεν υπήρχε κάτι. Για το δικό σας το πλάνο δεν υπήρξε κάτι? Όχι, όχι, όχι. Μια πολύ μικρή βοήθεια. Μια πολύ μικρή βοήθεια, αυτό, τίποτα άλλο. Ήτανε, εντάξει, ανεπαρκής. Φυσικά περιμένουμε και από την περιφέρεια ένα κάτι που έχουν, ας πούμε, υποσχεθεί. Περιμένουμε, μπας και πάρουμε κάτι και μας βοηθήσει, λίγο μας ενισχύσει. Οι επιβάτες πλέον μετακινούνται μόνο για απαραίτητες εργασίες από και προς την πόλη της Καβάλας, καθώς προσπαθούν να είναι προστατευμένοι όσο περισσότερο μπορούν. Αποκρινίδες. Αποκρινίδες, μάλιστα. Πώς ήταν όλο αυτό το χρονικό διάστημα του εγκλεισμού γενικότερα? Μη το συζητάς. Μη το συζητάς. Πάθαμε όλη κατάθλιψη. Μόνο για γιατρό. Αλλιώς γιατί να έρθουμε? Ήταν ωραία εμείς στο χωριό. Πιο διαφορετικά είναι. Βγαίνεις έξω, περπατάς λίγο, προφυλάγεσαι με τις μάσκες. Δόξα τω Θεώ, καλά περάσαμε. Ποια μας η ηλικία, γιατί να κατεπεί? Για καφέ, όχι. Εμβολιαστήκατε? Από τους πρώτους. Από τους πρώτους, μάλιστα. Πώς τα βλέπετε από εδώ και πέρα τα πράγματα? Κράτα στα ρούχα να τα έχεις τα μισά, λέει. Άμα διαφορείς, οι έξυπνοι πάντα την πατάνε.